Τζοβάνι Μποκάτσιο, εξελινίζοντάς το Βοκάκιος, και ένα από τα γνωστότερα του έργα, το Δεκαήμερο, μια συλλογή από 100 νουβέλες που γράφτηκαν από το 1349 μέχρι το 1351 με φόντο την Πανούκλα της Φλωρεντίας, όπου ο Βοκάκιος, ανατρέχοντας σε παλαιότερες αναφορές, σε αρχαίες και ανατολικές παραδόσεις, σε Ιταλούς προδρόμους, σε εκκλησιαστικούς ύμνους, σε χρονικά πόλεων και ηγεμόνων, ποικίλα ανέκδοτα και μονάχα 2-3 δικά του εφευρήματα, εξυμνεί τον έρωτα, αποθεώνοντας παράλληλα έναν κόσμο αστείο, προσιτό, γήινο, γεμάτο χάρη και περίσσια διάθεση για ερωτοτροπία, σε μια εποχή δε που ο άνθρωπος ήταν καταδικασμένος να χαίρεται μόνο μετά θάνατο. Και να, το Δεκαήμερο έγινε θεατρική παράσταση. Το τόλμησε ο Νίκος Καραθάνος. Έκανε την διασκευή και σκηνοθέτησε την παράσταση που έχει ανέβει στη νέα σκηνή Νίκος Κούρκουλος του Εθνικού Θεάτρου, στο κτίριο Τσίλερ της οδού Αγίου Κωνσταντίνου. Αληθεύει ότι μετά από προτροπή του καλλιτεχνικού διευθυντή και σκηνοθέτη Σωτήρη Χατζάκη τόλμησες να μεταφέρεις στο θέατρο το Δεκαήμερο. Εσύ δεν το είχες σκεφτεί? Όχι, δεν το είχα σκεφτεί, αλλά μόλις μου το είπε, επειδή είχα τα βιβλία δίπλα στο κομμωδίνο μου, ξέρεις, και τα διάβαζα κάθε βράδυ, είπα ναι. Και πώς έγινε αυτό? Δηλαδή είναι μια σύμπτωση πραγματικά, δηλαδή να διαβάζεις εσύ το βιβλίο και εκείνος να σου κάνει την πρόταση. Και θα ήθελα να πούμε και γιατί τι προηγήθηκε. Ναι, αυτά που μας βρίσκουνε είναι σε κάποιο δωμάτιο και περιμένουν στη σειρά και μας επισκέπτονται την κατάλληλη στιγμή. Κάπως έτσι συμβαίνει. Εδώ έχουμε λοιπόν στην παράστασή σας τη χαρά της ζωής και το αρχαίγωνο κάλεσμα του έρωτα, και αυτή είναι και η ρακοκοκαλιά του Δεκαήμερου. Και η παράστασή σας ανιχνεύει αυτήν τη ρακοκοκαλιά. Τώρα κάθε παράσταση ανιχνεύει, ψάχνει τη ζωή την ίδια. Κάθε παράσταση αυτή τη δουλειά κάνει, ανοίγεται στο μυστήριο της ζωής. Αυτός είναι ο σκοπός της. Θα μου επιτρέψεις να έχω κάποιες αντιρρήσεις ως προς αυτό, και θα ήταν ευτυχή συγκυρία αν τα πράγματα ήταν έτσι. Αλλά υπάρχουν παραστάσεις οι οποίες, θα μου επιτρέψεις τον όρο, δεν βλέπονται και δεν έχουν και κανένα νόημα. Ενώ εδώ έχουμε να κάνουμε με μια παράσταση που ξεκινάει από ένα λογοτεχνικό κείμενο και με κάποιο νόημα. Δεν συμβαίνει πάντα αυτό. Όχι, αλλά το νόημα, ξέρεις, το έχουν οι άνθρωποι, το έχουν... Ξέρεις, καμιά φορά γίνονται πολλές απόπειρες στο να έχεις νόημα. Τι εννοείς απόπειρες? Απόπειρες είναι που σαν να σηκώνεσαι να πας να παίξεις ποδόσφαιρο και χτυπάς την μπάλα για να δεις πού στο διάλογο είναι αυτό το τέρμα, αν θα τα καταφέρεις να βάλεις γκολ. Ναι. Απόπειρα κάνεις. Καμιά φορά παρεπιπτόντως γίνεται και καλό παιχνίδι. Παρεπιπτόντως όμως. Ναι, γίνεται και καλό παιχνίδι. Τώρα αν έχεις και αλήτικες παρέες, καμιά φορά μπορεί να γίνει και ωραίο παιχνίδι. Αυτό είναι αλήθεια. Το Δεκαήμερο έχει έτσι μια σημαντική θέση
στη λογοτεχνία, και νομίζω ότι το να μπεις σε αυτή τη διαδικασία, ποια διαδικασία, το να το κάνεις παράσταση, όπως είπα και στην αρχή, είναι ένα τόλμημα. Έχω δίκιο, είναι έτσι ή δεν είναι? Είναι, αλλά είναι ένα τόλμημα το οποίο η τόλμη του λύγει με το που πάρεις την απόφαση. Μετά πρέπει να κάνεις ένα άλλο τόλμημα για το πώς θα το κάνεις. Τις πραγματοποιήσεις, αυτό εννοώ. Κάθε μέρα δηλαδή το τόλμημά στο χτεσινό λύγει σήμερα. Και η κάθε παράσταση είναι ένα τόλμημα. Βέβαια, και αποτελείται από χιλιάδες ρίσκα και τολμήματα που είσαι κάθε πρωί πρέπει να τα παίρνεις. Ο κόσμος του πνεύματος φεύγει, ο κόσμος της φύσης έρχεται. Δεν ακούγεται κάπως ανατρεπτικό? Πώς αποδεκτό είναι αυτό? Δηλαδή φεύγει το πνεύμα και έρχεται η φύση. Τι γινόταν όσον αφορά τη λογοτεχνία? Τώρα στο Μεσαίωνα δεν είμαι ιστορικός, αλλά λίγο αν διαβάσεις τι γινόταν εκεί πριν, είχαμε πυρακτωμένα πνεύματα και οράματα. Ο άνθρωπος ο μεσαιωνικός καιγότανε από τα οράματά του. Σωστό. Πνευματικά. Αργότερα ήρθε η αναγέννηση. Ο Βοκάκιος έρχεται σε ένα σημείο και ασχολείται με το πιο απλό άνθρωπο, με τα πιο φυσικά πράγματα. Μάλιστα τον κατηγορήσανε γιατί δεν εμπνέεται από τη μούσα και είπε: εγώ δεν εμπνέομαι από καμία μούσα, εμπνέομαι από την τάδε γυναίκα. Και αυτές τις νουβέλες, 100 νουβέλες συμπεριλαμβάνονται στο δεκαήμερο. Είπε ότι τις έγραψε, τις μετέφερε μάλλον στο δεκαήμερο για τις γυναίκες. Ναι. Και όχι για τους άντρες. Όχι. Έχει σημασία αυτό. Όχι. Και από την αγάπη του για τη γυναίκα. Τι λέγαμε, χαθήκαμε. Και μιλάμε για τον Μεσαίωνα. Ναι. Λέγαμε τώρα για τον κοίταξε, είναι ένα φοβερό πράγμα με αυτό που έχει ο Βοκάκιος, ότι είναι ένα πρωινό του ανθρώπου. Είναι το πρωί αγουροξυπνημένος. Αυτό, κοιτάει τι έχει ανάμεσα στα πόδια του, κοιτάει τις πρώτες του ανάγκες, μιλάει για τον άνθρωπο σε πρώτο επίπεδο, όπως όταν εμείς θα πάμε σε ένα χωριό και θα κάτσουμε στην πλατεία και ναι. θα συζητήσουμε, θα πούμε ιστορίες. Ναι. Και να μας πούμε άνθρωποι, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο ο ένας τον άλλον παρά ιστορίες. Λέγεται ότι καμία ρητίδα ανησυχίας στη λογοτεχνία δεν φάνηκε στο μέτωπό του. Το λέγανε και Άγιος Ιωάννης της Ησυχίας. Ναι. Αυτό είναι ένα υπέροχο πράγμα, γιατί πρώτα ο άνθρωπος έγινε φυσικός και μετά ανέβηκε σε εκκλησίες και ζωγράφισε τον εαυτό του. Ναι, και εξάλλου είναι η εξέλιξή του τέτοια. Αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου. Ο φυσικός μας εαυτός σημαίνει τι? Σημαίνει και απενεχοποίηση. ¡Madre mía! ¡Soy tu marido, Veronella! ¡Maldita sea! ¡Ha llegado mi marido! ¡Soy muerta! Η ταινία που γύρισε το 1971 ο Παζολίνη, τριλογία της ζωής στο δεκαήμερο, χαρακτηρίστηκε από αρκετούς πορνογραφική. Αντιπαρέρχομαι τον χαρακτηρισμό και ρωτώ, την όποια προκλητικότητα του κειμένου του Βοκάκιου πώς τη διαχειρίζεστε στην παράστασή σας αυτή? Δεν έχει προκλητικότητα το κείμενο. Εμείς το κάνουμε και πιο πολύ κιόλας. Αυτοσχεδιάζοντας. Σε κάθε θεατρικό κείμενο οι λέξεις είναι προκλητικές από μόνες του. Γι' αυτό υφίσταται και σαν έργο. Τώρα, τα σώματα δεν είναι. Τα σώματα είναι φυσικά. Τα σώματα, το γυμνό μας κορμί είναι ένα φυσικό κορμί. Ντυμένοι καμιά φορά είμαστε πολύ πιο χυδροί. Όσον αφορά τον Παζολίνη και την ταινία του, έλεγε, ξέρεις ότι δεν μπορούσε, το 71 το έκανε και λέει δεν μπορώ πια να κάνω τέτοια ταινία γιατί δεν υπάρχουν τα σώματα. Ναι. Χαθήκαν οι άνθρωποι αυτοί, δεν υπάρχουν πια. Αλλάξαμε. Αυτό που λες μοιάζει με το ότι ντυμένοι
κρυβόμαστε κιόλας. Κρυβόμαστε και από τον ίδιο μας τον εαυτό. Δεν το έχω σκεφτεί. Και από την αγνότητά μας ίσως. Και από την πραγματικότητά μας. Ναι. Παράλληλα, εδώ έκανες τη διασκευή της σκηνοθεσία, πέραν από το ότι ερμηνεύεις κιόλας, παίζεις στην παράσταση βασιζόμενος στη μετάφραση του Κοσμά Πολίτη, ο οποίος Κοσμάς Πολίτης, το πραγματικό του όνομα ήταν Παρασκευάς Ταβελούδης. Δεν το ήξερα. Δεν το ξέρεις? Βεβαίως. Το Κοσμάς Πολίτης ήταν ψευδόνυμο. Μίλησέ μου για τη συνεργασία σου με την Ελένα Κιτσοπούλου. Η Ελένα είναι ένας λαμπρός άνθρωπος, είναι φίλη μου και ήταν πάντα θέλω να παίρνω τα πράγματα που κάνω να περνάνε και λίγο από το χέρι της. Η Ελένα Κιτσοπούλου τι έκανε εδώ? Τη δραματουργική επιμέλεια των πραγμάτων. Τι σημαίνει για να το μεταδώσουμε? Μαζί δουλέψαμε τις ιστορίες, τη σειρά τους, ότι πώς θέλουμε να τις εκφράσουμε. Ναι. Ως προς τις δυσκολίες που αντιμετώπισες διασκευάζοντας το δεκαήμερο, για το θέατρο και για τη σκηνοθεσία σου, θέλω να τι να σου πω τώρα, ήταν μια τεράστια δυσκολία. Είναι ένας ωκεανός πραγμάτων που δεν είναι θέατρο, είναι λογοτεχνία. Και πρέπει να τα βάλεις σε μια σειρά. Και δεν ξέρω και αν έχουν υπόσταση θεατρική. Έχουν κάποια σαν ιστορίες, γιατί πρώτα απ' όλα πριν γίνει λογοτεχνικό κείμενο ήταν ιστορίες των ανθρώπων. Και όλα τα έργα ξεκινήσαν από ιστορίες. Ήταν σαν μύθι. Και κάποιος πήρε το έκανε έργο. Ήταν σαν ανέκδοτα της ζωής μας. Ήταν σαν περιστατικά. Μα αυτό είπα και στην εισαγωγή αυτής της συνέντευξης, ότι βασικό ο Βοκάκιος τι πήρε? Πήρε αρχαίες παραδόσεις, ανέκδοτα, του λαού λεγόμενα, έτσι δεν είναι? Και αυτά όλα τα κατέταξε σε αυτό που εμείς τώρα πλέον λέμε δεκαήμερο. Μέσω της σκηνοθεσίας σου πώς προσπάθησες, αν προσπάθησες, να αποσιωπηθεί η όποια προκλητικότητα? Δεν υπήρχε αυτή η λέξη στο μυαλό μου καθόλου. Διαβάζοντας το καθόλου δεν υπήρχε το κάτι προκλητικό. Δηλαδή ας πούμε να σκεφτώ το γυμνό μας, για το όνομα το δεκαήμερο είναι να μου πεις το δεκαήμερο έχει καριέρα σε πορνό ταινία μεγάλη. Ξέρετε, στα πορνογράφημα. Σε ρωτώ γιατί σε αυτήν τη συνέντευξη, ενώ συνήθως έχουμε πλάνα από την παράσταση, στη συγκεκριμένη στη δική μας αυτή συνέντευξη για το δεκαήμερο δεν θα έχουμε πλάνα από την παράσταση παρά μόνο φωτογραφίες. Εξάλλου η παράσταση είναι κατάλληλη και για θεατές άνω των 18 ετών. Κάτι σημαίνει αυτό? Εντάξει, άνω των 14, εντάξει, μεγαλώσαμε πια. Ναι. Δεν είναι το ίδιο. Δεν μπήκε αυτή η λέξη πρόκληση. Σε μένα δεν υπάρχει. Καταρχάς το κείμενο έχει ένα φοβερό ήθος από μόνο του στη γραφή του. Επίσης αυτό θέλαμε να βγάλουμε, το να δεις τους ανθρώπους έτσι όπως είναι και να μην σε νοιάζει. Η επιλογή των ηθοποιών με ποιο κριτήριο έγινε? Θα ήθελα, αν μπορείς, να αναφερθείς σε αυτούς και ονομαστικά. Τώρα είναι αρκετοί. Ο Χρήστος Λούλης είναι χρόνια φίλος μου και μ' αρέσει να δουλεύουμε μαζί. Ναι. Και ο Γιάννης ο Κότσιφας, Λίδια η Φωτοπούλου, η Γαλήνη Χατζηπασχάλη, ο Άγγελος Παπαδημητρίου, η Αλίκη Αλεξανδράκη, ο Γιώργος ο Πινιάρης που είναι μεγαλύτερος, ο Μιχάλης ο Σαράντης, ο Άγγελος ο Τριανταφύλου που κάνει και τη μουσική, η Εύη Σαουλίδου και η Μαρία Διακοπαναγιώτο και η Μαρίσα η Τριανταφυλλίδη και η Αναστασία. Πολλοί κόσμος. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι είναι ένας αρκετά μεγάλος θίασος για αυτό που τελικά θέλατε να βγει. Δεν ξέρω είναι καλό ή κακό να ήταν πολλοί, απλώς όταν μου το είπανε ήθελα μια πιο μεγαλύτερη παρέα. Ναι, μα νομίζω ότι σωστά εκφράζεται πάνω στη σκηνή και με τον άριθμο αυτό των ηθοποιών. Έχεις πει ότι το δεκαήμερο είναι μια ήσυχη κραυγή, μια ανθρώπινη στιγμή. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Θα ήθελες να συμπληρώσεις κάτι ακόμα, έτσι όπως το συζητάμε αυτή τη στιγμή? Είναι και κάτι ακόμα? Στο δεκαήμερο είναι
Υπάρχει ένα πράγμα, φοβάμαι να ζήσω και φοβάμαι να πεθάνω των ανθρώπων. Έτσι δεν σκεφτόμαστε όλοι? Ναι. Φοβόμαστε να ζήσουμε και φοβόμαστε να πεθάνουμε. Ναι. Αυτό είναι κάθε φορά. Ενώ θα έπρεπε να είναι και διαφορετικά, γιατί ο θάνατος δεν είναι σώνει και καλά τόσο κακός και μη αποδεκτός. Ίσως η ζωή να είναι φοβερά δύσκολη. Ο θάνατος, εντάξει, είναι στον τότε κόσμο στον τότε κόσμο είχε και το έννοια της τιμωρίας. Ναι, στον τότε κόσμο. Ναι. Το πρωί, αυτό με νοιάζει περισσότερο απ' όλα. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, είναι ότι μου είναι δύσκολο, να σου πω την αλήθεια μου, αυτό που θα θέλω να κάνω ή που κάνω στο δεκαήμερο, δεν ξέρω να γίνεται εύκολα αντιληπτό. Τι είναι αυτό? Είναι ότι θέλω να δεις τον άλλον έτσι όπως είναι. Να μην έχεις μια γνώμη. Όλοι μπαίνουμε στο θέατρο και έχουμε μια γνώμη για το θέατρο. Το έχουμε όλοι. Ναι. Ναι. Ξέρουμε πώς είναι, πώς θα είναι, πώς ήταν. Φανταζόμαστε κάτι, έχουμε κάτι κατασκευασμένο. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Ναι. Δεν είναι θέμα καλού κακού. Όλοι έχουμε μια γνώμη. Κοιτάμε έναν ηθοποιό και τον κοιτάμε. Τι κάνει, γιατί δεν κάνει κάτι, ή κάνει πολλά, ή τα κάνει ωραία, ή τα κάνει έτσι. Ποτέ δεν τον βλέπουμε γυμνό, να βλέπουμε αυτό που βλέπουμε. Και μόνο. Ναι. Ίσως να μην είναι εκπαιδευμένο το κοινό για κάτι τέτοιο. Δεν ζούμε έτσι. Έχουμε άλλες κατασκευές. Αυτό είναι ωραίο, πέτυχε, συγκινήθηκα. Αυτό είναι καλό, αυτό λιγότερο καλό. Εγώ δεν ήθελα τίποτα. Αυτά είναι εύκολα πράγματα. Μάλιστα. Έφεσε με να τελειώσω αυτό. Παρακαλώ. Είναι εύκολα πράγματα. Γίνονται, άμα τα πάρεις λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, βρίσκεις κάποιο ρούχο, κάποιο χρώμα, μια μουσική, κάτι να τα φέρεις βόλτα και να γίνουν πιο συγκινητικά ή κάτι. Το να δεις τον άλλον όμως όπως πραγματικά είναι, σαν να τον βλέπεις πρώτη φορά, διότι αυτό κάνει το κείμενο, την πρώτη φορά, αυτό είναι ένα άλλο πράγμα που δεν ξέρω αν άπτεται κάποιες σκηνοθεσίες ή κάποιες σχέσεις με τη ζωή και με τα πράγματα. Αυτό έψαχνα περισσότερο. Μάλιστα. Μίλησέ μου για τη τέχνη του θεάτρου σε σχέση με το συντηρητισμό. Τώρα να σου πω κάτι. Συμφωνείς σε αυτό? Υπήρχαν εποχές συντηρητικές, όπως μικρός, μεγάλος, εγώ ή και εσύ νομίζω, που ήταν πολύ συντηρητικές, έτσι. Ναι. Αυτομάτως ότι απαγορευμένο ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Στην ιστορία του θεάτρου είναι καταγραμμένο. Οτιδήποτε απαγορευμένο είναι πολύ καλό και στη ζωή. Όταν ξεχνάμε το συντηρητισμό μας και γίνονται όλα λίγο νοθρά, μην πάβουν να είναι ωραία. Ναι. Ο συντηρητισμός είναι χρήσιμος. Απλώς για την τέχνη την κρατάει. Είναι χρήσιμος στο να υπάρχουν τα απαγορευμένα, στο να υπάρχουν τα σωστά. Είναι καλό συστατικό, γιατί μόνο έτσι υπάρχουν κάποια πράγματα. Υπάρχει το αντίθετο. Ναι. Τώρα ο συντηρητισμός δεν είναι στην τέχνη, είναι στα μυαλά μας που τα βλέπουμε τα πράγματα. Ναι, αλλά στα μυαλά μας είναι και αυτό που τελικά εκφράζεται. Ναι, αλλά τελευταία, αν μου πεις ποια είναι τα μυαλά μας, θα τσακωθούμε και μιλάμε για την τέχνη. Διότι αν κοιτάξουμε τι έγινε στην Ελλάδα, ποια είναι τα μυαλά μας. Και όταν μιλάμε για πρόκληση, για συντηρητισμό, αφήστε απ' έξω την τέχνη και κοιτάξτε, είναι για τη ζωή πρόκληση. Είναι να κόβεις τη σύνταξη στον άνθρωπο που έχει δουλέψει μια ζωή ολόκληρη. Ναι. Νίκο Καραθάνο, εσύ ψυχήτε και σώματι βρίσκεσαι στο θέατρο και πώς αισθάνεσαι από τη μια και από την άλλη πώς αποφάσισες να γίνεις ηθοποιός? Τώρα να λέμε ιστορίες για πίσω για... όπως όλοι οι άνθρωποι αποφάσισαν να γίνουν κάτι, αν γίνουν. Και να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Θεωρείς ότι ο δημιουργών παραστάσεις καλείται να προκαλέσει κιόλας? Τι να κάνει? Να προκαλέσει το κοινό, να αισθανθεί, να εισπράξει. Καλά, σίγουρα. Να αντιδράσει, αλίμονο. να γελάσει και να κλάψει. Αλίμονο. Άρα η θεατρική τέχνη είναι να σκεφτεί, βέβαια, να είναι ζωντανή, μια ζωντανή διαδικασία. Αλίμονο. Αλλιώς είναι νεκρό το πράγμα.
Το κάθε άνθρωπος υπάρχει, υπάρχουμε απέναντι ο ένας στον άλλον για αυτό το λόγο. Ναι. Κάτι να κάνουμε ο ένας στον άλλον. Στην παράστασή σας, ή μάλλον η παράστασή σας είναι ένα παιχνίδι με τα σώματα. Προβάλλεται το σωματικό θέατρο. Θα μπορούσαμε να το εκλάβουμε και ως έτσι. Όχι. Σου θέτω κάποια ερωτήματα. Ναι. Ότι... Δεν έχω κανένα. Ξέρεις, έχω ένα πρόβλημα πλέον με τις λέξεις. Μετά αυτά και σε άλλες συνεντεύξεις με ρωτάνε, λέω, πώς σας ήρθε από το μυαλό. Ναι, μα αυτό δεν τι είναι το γυμνό, γιατί είναι έτσι. Και λες, δεν μου πάλι ξανά τα ίδια. Γιατί μιλάμε έτσι, όπως για τον έρωτα που τον κόβει σε κομμάτια και το σεξ και το ρωτάς. Και οι Έλληνες κάτι λατρεύουν να ξαναρωτάνε γιατί έχουμε δύο πόδια, γιατί περπατάμε, γιατί είμαστε. Αυτό είναι προκλητικό όμως, να σε ρωτάνε και να χρησιμοποιούν λέξεις, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Και εσύ αντιδράς σε αυτό. Και αυτή είναι η ομορφιά. Ναι, το ξέρω, μα γι' αυτό το καταλαβαίνω. Ότι να αντιδράς εσύ, να αντιδρώ και εγώ, να έχουμε αντίθετες απόψεις, κάποια στιγμή να συμφωνούμε, κάποια στιγμή να μην συμφωνούμε. Δεν υπάρχει τίποτα σαν σωματικό θέατρο, δεν αλίμονο, δεν έχω μια τέτοια μονομέρεια. Είναι θαυμαστό κάποιος να την έχει και να το πράττει. Δεν το έχω. Δεν το έχεις. Όσο σατυρικό είναι το κείμενο του Βοκάκιου στο δεκαήμερο, άλλο τόσο σατυρική είναι και η παράσταση. Θα μπορούσε να είναι πολύ πιο πολύ. Ξέρεις, στο Βοκάκιου είχα ένα θέμα. Ξεκινάγαμε κάθε ιστορία και λέγαμε, Παναγία μου, και μόνο αυτήν θα μπορούσα να την τραβήξω 2 ώρες. Την ιστορία να τη λέω. Ναι. Θα ήθελες να τη λες συνέχεια. Και να βρεις και άλλα πράγματα μέσα από εκεί. Δεν είναι σατυρικό, είναι η ίδια η φύση της ζωής κάτω από το πλέγμα του Βοκάκιου, κάτω από αυτό που βάζει ο Βοκάκιος. Γιατί η ζωή μας είναι μια κομμωδία. Είναι η άλλη πλευρά. Μπορείς να το πάρεις και ως κομμωδία, αν δεν την πάρεις σαν τραγωδία. Το ειρωνικό στοιχείο υπάρχει στην παράσταση. Η ηρωνία με την έννοια γιατί νομίζω ότι στο κείμενο του Βοκάκιου υπάρχει και μια ηρωνία. Δεν ξέρω, δεν θα το έλεγα. Η ηρωνία έχει πνεύμα. Ναι. Μέσα. Βεβαίως. Έχει ένα πνεύμα. Έχει κάποιες ιστορίες έτσι ηρωνικές. Έχει μια ωραία ιστορία με τον Τζιώτο που την είχε στη ταινία του Παζολίνη. Μια πολύ ωραία ιστορία. Με λίγα λόγια. Ότι πάει ο Τζιώτο, είναι αυτό το κάπου πάνε στην πόλη, τους πιάνει βροχή, σταματάνε σε μια στάνη και αλλάζουν ρούχα γιατί βραχήκανε. Και πήγε φτάνοντας στην πόλη, γελάει ο χωριάτης δίπλα του και λέει, ποιος θα το καταλάβαινε ότι είναι αυτός ο μάστρος Τζιώτο. Άμα τον δει έτσι ντυμένο. Και έγινε γελάει και ο Τζιώτο και λέει, και ποιος θα καταλάβαινε αν σε έβλεπε ένα έτσι ότι είσαι αναλφάβητος. Είδες. Αυτό λέμε. Εμβόλυμα στο κείμενο υπάρχουν και δικά σου λόγια. Έχεις βάλει και δικά σου στοιχεία μέσα. Ναι. Βλέποντας την παράσταση, ας πούμε, άκουσα και Καλό Πάσχα. Ναι. Και κάποια άλλα σύγχρονα αναφορές στην σημερινή μας εποχή. Θα έλεγες ότι η αναγέννηση στο δεκαήμερο, έτσι, στις μέρες μας, έχει διτή ερμηνεία. Η αναγέννηση. Τι, πώς εννοείς? Εννοώ ότι αν απομονώσουμε τη λέξη αναγέννηση, το δεκαήμερο γράφτηκε πριν από την αναγέννηση. Όμως κάποια στιγμή έρχεται και αναγεννάται η καθημερινότητά μας, η ζωή μας, ή αυτό τέλος πάντων επιθυμούμε. Ναι, η αναγέννηση είναι ένα φοβερό πράγμα. Ως λέξη, ως έννοια. Είναι ένα φοβερό πράγμα το να ξαναγεννηθείς. Είναι ένα φοβερό πράγμα, εν ζωή. Ναι. Εν ζωή, αυτό έχει σημασία. Και η ανθρωπότητα όλη γεννιέται όπως γεννήθηκε ξανά. Και τότε γεννήθηκε ξανά. Ναι, γεννήθηκε ξανά. Και γι' αυτό μας νοιάζει το πρωινό πριν γεννηθεί. Γι' αυτό πιάνουμε και το Βοκάκιο. Ότι πριν γεννηθεί μας νοιάζει ο φυσικός μας εαυτός, τι υπήρχε πριν. Ναι. Θεωρείς ότι ο θεατής που θα δει την παράστασή σας θα έπρεπε πρώτα να διαβάσει το δεκαήμερο, ενώ αν είναι ψηλιασμένος γνωρίζει, όχι, ή αλλιώς εάν δεν έχει διαβάσει θα δυσκολευτεί να παρακολουθήσει?
Ο θεατής θεάτρου είναι καλό να είναι ανοιχτός, όπως είμαστε και επιθυμούμε να είμαστε και εμείς πάνω σκηνή. Φυσική και απλή, έτσι πρέπει να είναι και αυτός. Ναι, αλλά εδώ μιλάμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο. Είναι πολύ συγκεκριμένο, απλώς πρέπει να έχει συγκεκριστεί ότι βλέπω κάτι ιστορίες. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά αν έχεις διαβάσει κάτι, λες κατασκευάζεις και εσύ πράγματα στο μυαλό σου. Σίγουρα, ναι. Πώς πρέπει να είναι. Το να έχεις προειδοποιηθεί για κάτι, ναι, μπορεί να είναι θεμιτό, μπορεί και να μην είναι. Απλώς ο θεατής έρχεται να δει κάτι. Και όταν έρχεται να δει, καλό είναι να το κοιτάει. Έχεις πει επίσης πως δεν κοινώνεις εσύ το σώμα σε αυτό το έργο. Έχει από μόνο του μια καθαρότητα και μια γύμνια. Αλλά όμως άλλο είναι να διαβάζεις ένα κείμενο και άλλο να το βλέπεις να το υποδίονται επί σκηνής. Ναι, κοιτάξτε τώρα. Στο δεκαήμερο είναι λογοτεχνικό κείμενο. Σε πολλές ιστορίες ο λόγος είναι τόσο λίγος όσο και μια φράση, ας πούμε. Γι' αυτό και η παράστασή σας είναι... Γι' αυτό χρησιμοποιούμε ελλειπτικό λόγο, καθόλου λόγο, μια βουβή ιστορία. Χρησιμοποιούμε στα σπάργανα του το λόγο. Αυτό είναι ένα καθαρό, είναι όπως ένα παιδί. Όταν μιλάει θα σου πει όλες τις λέξεις του κόσμου. Θα πει και αυτό που μιμείται και αυτό που άκουσε και θα πει 5 φορές την ίδια λέξη. Νομίζω ότι η παράστασή σας, προσωπική μου άποψη, είναι μια ισορροπία πάνω σε τεντωμένο σκηνή. Ναι, είναι. Και σε κάθε παράσταση καλείστε να το προσέξετε αυτό, να μην πέσετε. Έτσι δεν είναι? Επίσης έμαθα ότι στις πρόβες βλέπατε ένα βίντεο. Μια μέρα να πλένει 2 νεογέννητα. Είπε στους ηθοποιούς, κάτι από αυτό θέλω να βγάλουμε. Τι εννοούσες? Λοιπόν, ήταν ένα βίντεο μια μέρα. Θέλω να πω να βγει αγνότητα, η ολοκλήρωση του έρωτα. Εσύ τι βλέπεις άμα δεις 2 μωράκια να τα πλένουν μες στη χούφτα της, έτσι? Νομίζω ότι είναι προσωπική άποψη του καθενός. Δεν θα αντιδράσει με τον ίδιο τρόπο. Φυσικά, αλλά ξέρεις, συμβαίνουν 2 πράγματα. Βλέπεις όλη την αγνότητα και όλοι, αφού το έδειχνα, ας πούμε, στα παιδιά ή το έδειχνα στους φίλους μου, και λέω κοίτα αυτό τώρα, και μέναν έτσι, πλημμυρίζαν από κάτι ευχάριστο και ταυτοχρόνως λέγανε ο καημένος ο άνθρωπος που γεννήθηκε. Που γεννιέται. Ήταν και κάτι τραγικό, ταυτόχρονα από την πολλή ομορφιά. Ναι. Θα μου επιτρέψεις βέβαια να πω ότι θα μπορούσε κάποιος άλλος, και το έχω ζήσει αυτό, και μάλιστα από γυναίκα, βλέποντας κάτι παρόμοιο, σοκαρίστηκε. Γιατί? Έλα να απαντήσεις τώρα στο γιατί, σε ένα μεγάλο γιατί. Ίσως γιατί φοβήθηκε. Ναι, καλά, αυτό είναι η γυναίκα που να φοβάται γιατί φέρει η ίδια τη ζωή μας. Ακριβώς αυτό, και φοβάται το να τη βγάλει στον κόσμο. Βγάλει, φοβάται, ναι. Αυτό είναι ένα... αυτό λέω, ότι δεν αντιδρούμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Αλλά κάτι πρώτο περιέχει τα πάντα μέσα μας, περιέχει πάρα πολλά πράγματα. Ίσως εμείς σαν άντρες να το αντιμετωπίζουμε αλλιώς. Δεν ξέρω οι ηθοποιοί πώς αντέδρασαν, και μάλιστα οι γυναίκες ηθοποιοί, σε αυτό το βίντεο που έχει μεγάλη σημασία. Μπορεί, δεν ξέρω. Άντρας είμαι, δεν μπορώ να σκεφτώ. Και τελειώνοντας αυτή μας τη συνέντευξη, θα ήθελα να την κλείσεις εσύ και να μην την κλείσω εγώ με δική μου ερώτηση. Τι θα έλεγες έτσι προς την κάμερα, προς το κοινό που μας παρακολουθεί? Μην με βάλεις τέτοια, ντρέπομαι. Δεν θα έλεγα τίποτα, θα έλεγα ότι αυτό που τι κάνω, το κάνω για να δω τα πράγματα αλλιώς. Το ίδιο έκανες και με την Κόλφο? Ναι. Που ήταν μια θεατρική επιτυχία, πρέπει να πούμε. Ναι. Ότι την είδες αλλιώς την Κόλφο, την είδες. Το ίδιο κάνεις και εδώ στο δεκαήμερο? Ξέρεις, δεν τα βλέπω κάπως. Προσπαθώ να τα ξαναδώ έτσι για πρώτη φορά. Ναι. Όπως τα βλέπω εγώ συγκριτικά, πώς είναι.
Τελικά καταλήγουμε πάλι σε συζήτηση, γιατί αυτά προϋπάρχουν και πώς μπορείς να το δεις διαφορετικά ή με έναν άλλον τρόπο. Θέλει ισχυρή ικανότητα για να το καταφέρεις αυτό, να εκμηδενήσεις τα προηγηθέντα και να περάσεις σε κάτι καινούργιο. Αλίμονο, τι κάνεις κάθε μέρα στη ζωή σου? Τι κάνεις στην ΕΡΤ, τι κάνετε στη δουλειά? Συγγνώμη, αυτό δεν συμβαίνει στην τέχνη, συμβαίνει στη ζωή μας κάθε μέρα. Τι κάνουν τόσοι άνθρωποι? Εγώ δεν θα διαφωνήσω μαζί σου. Τι κάνουν τόσοι άνθρωποι έξω που ξαφνικά χάνουν τη δουλειά τους? Μου λες ότι δεν τα βλέπουν τα πράγματα αλλιώς? Φυσικά τα βλέπουν και τα βλέπουν εν μία νυχτή. Τι κάνει ένας άνθρωπος που έχει να ζήσει μια οικογένεια? Τι κάνει όταν κάτι κλείνει, όταν κάτι τελειώνει? Γι' αυτό πρέπει να πάρουμε ως πολύ καλό πράγμα να τελειώνει κάτι. Ναι. Ο θάνατος είναι καλός εν ζωή όταν τα πράγματα σβήνουν, γιατί αμέσως έρχεται μια γέννηση άλλη. Δεν είναι πράγματα τώρα καλλιτεχνικά και της τέχνης τα κάνεις, είναι πράγματα που τα αντιμετωπίζεις κάθε μέρα. Μα η τέχνη πρέπει να είναι καθημερινή και... Τώρα καθόμαστε στα μικρόφωνα να πούμε πώς βλέπεις τα πράγματα αλλιώς. Για βγες έξω τώρα από τότε και πήγαινε σπίτι σου ή πήγαινε σε δυο δικούς σου ανθρώπους. Ναι, αλλά αυτό το μικρόφωνο είναι απαραίτητο, είναι και καταγραφή. Ναι, αλλά το ίδιο κάνουν... Δεν θέλω να πω, γιατί έχω πολλές περιπτώσεις ανθρώπων και δικών μου που τα βγάζουν δύσκολα πέρα. Όλοι μας και τα κάθε βγάζουν. πρωί ξυπνάνε έχοντας τα πράγματα αλλιώς και σου λέει τι κάνουν. Ναι. Και μια διαφυγή όμως είναι το θέατρο. Και θα πρέπει να είναι έτσι. Ναι. Αυτό που υπηρετείς. Το δεκαήμερο του Βοκάκιου ως θεατρική παράσταση στη νέα σκηνή Νίκος Κουρκούλος του Εθνικού Θεάτρου ή η προβολή μέσω της υποκριτικής των ενδόμηχων ενίοτε απαγορευμένων επιθυμιών μας. Όπως τις νουβέλες του Βοκάκιου που απαρτίζουν το δεκαήμερο, στην παράσταση αυτή δεν θα βρείτε τίποτα το χυδαίο, τίποτα το προσβλητικό. Θα παρακολουθήσετε την απελευθέρωση, την ομορφιά της ερωτοτροπίας, παράλληλα όμως και την υποκρισία. Μαζί με την αποθεωτική ικανότητα των ανθρώπων να επιθυμούν να αγαπηθούν και να αγαπήσουν, να εφευρίσκουν τρόπους ερωτικής προσέγγισης του αντίθετου φύλου. Μια παράσταση από μια πλειάδα ικανών και απελευθερωμένων ηθοποιών που τολμούν να προσκαλούν, χωρίς να προσβάλλουν όμως τους θεατές, να παρακολουθήσουν μια θεατρικά σατυρική υπόμνηση της ερωτικής πρόκλησης.